Η αρχή του γύρου της Πελοποννήσου, παραλίας Χίνου. Τελευταίες εικόνες και πάλι με χωματόδρομο και ανέγγιχτη φύση. Μνήμες μιας άλλης εποχής για τους ρομαντικούς φιλάθλους και για αυτούς που θέλουν να τη θυμούνται αυτή τη διαδρομή έτσι και όχι μετά από την πρόσφατη καταστροφή της από τους σεισμούς. Δίπλα στην αγάπη μας για τα ραλί ανακαλύπταμε μια δεύτερη, απρόσμενη και ίσως μεγαλύτερη. Την αγάπη μας για τον τόπο, αυτόν που δεν ξέραμε. Άρχισε να ξετυλίγεται μπροστά μας μια Ελλάδα άγνωστη και απρόσιτη στο συνηθισμένο τουρίστα ή εκδρομέα. Από τις 3.000 χιλιόμετρα ενός Ακρόπολης, πολλά γίνονται σε ορεινούς και δασικούς δρόμους, μακριά από κέντρα παραθερισμού και απρόσιτα σε όσους δεν θέλουν να χαλάσουν τις κούρσες τους. Ο αψής Μάης με τις 1000 μυρωδιές και τα λουλούδια ξαφνιάζεται στην τελευταία ειδική στέρνα γυμνού στο τέλος της Πελοποννήσου από τα αυτοκίνητα που έρχονται. Εδώ η κατάταξη κρίθηκε και ο κόσμος της Αθήνας περιμένει στο τέλος του δρόμου. Ζευγάρι Αλπίν λοιπόν στον τερματισμό, αλλά ανάμεσα στον Τεριέ που είναι πρώτος και τον Νικολά που ήταν τρίτος είχαμε ένα θαυμάσιο Αλτόνεν με Fiat Spider στη δεύτερη θέση και τον Χάκαν Λίτμπεργκ πάλι με Fiat στην τέταρτη θέση γενικής. Από τους Έλληνες, ο Ψύχας και ο Μπαρδόπουλος ήταν ανάμεσα στα ελάχιστα πληρώματα που περισσώθηκαν στον τερματισμό. Το 1974 πάλι δεν έγινε το Ακρόπολης. Και έτσι φτάνουμε στο 1975 και στο 22ο ράλι Ακρόπολης. Η καινοτομία ήταν το τατόι που βρικολάκιασε και πάλι, αλλά σαν αγώνας κατατάξεως για την εκκίνηση, πριν από τον αγώνα τώρα. Όμως δεν σήμαινε και πολλά πράγματα για το πραγματικό Ακρόπολης και έτσι ήταν οριστικά η τελευταία φορά που έγινε τατόι. Πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε ελικόπτερο για αερολήψεις του αγώνα. Και μας πιάνει ταραχή βλέποντας τις τερατώδικες Lancia Stratos ετοιμασμένες για ραλί με 230 άλογα και διαστημική τεχνολογία να έρχονται για να καταπιούν τον αγώνα. Νούμερο 1 ο Björn Valdegard. Και στην πρώτη χωμάτινη ειδική Λουκίσια το ελικόπτερό μας δυσκολεύεται να φτάσει στην τελική ταχύτητα του Σουηδού. Η παραλιακή αυτή διαδρομή έχει μεταμορφωθεί και αυτή τόσο που έχουμε ένα ακόμα ντοκουμέντο μιας παραλιακής και παρθένου διαδρομής πριν την ασφαλτοστρώσουν και αυτοί. Επιτρέπεται να βοηθήσουν σε μια έξοδο αν είναι ανώδυνοι και συγχρόνως σπέβδουν πάντα να βοηθήσουν αν τύχει να είναι οδυνηροί. Τα βουνά, οι πέτρες και η σκόνη ήταν η συμφορά για τη Στράτος του Πίντο και του Βάλτεγκαρ, ο οποίος όμως πριν εγκαταλείψει σάρωσε όπου πρόλαβε τις ειδικές διαδρομές. Η Ελλάδα νίκησε επιτέλους την Ιταλία στα χώματά της. Και τώρα η ύπαιθρος μοιάζει να το γιορτάζει πραγματικά.
κάποια στιγμή το Toyota του Βάρμπολ βρέθηκε ψηλά, αλλά η Opel Ascona του Walter Röhrl ήταν πλέον άπιαστη και συνέχιζε για μια ανενόχλητη νίκη. Μια σύντομη ματιά στον τόσο θεαματικό κυπισματάρι Αβέρι, που γύρισε στην Αθήνα με την τόλη του, την Αλφα Ρωμαίο, σχεδόν χωρίς ουρανό, κι όμως έκανε τον κόσμο που τον έβλεπε να τον θυμάται ακόμα. Ο Αλ Τόνεν με την άλλη Ασκόνα δεν μπόρεσε να βγάλει την Πελοπόννησο. Πρώτη φορά τόσο μεγάλη και άνετη ανασυγκρότηση και διανυκτέρευση στη Γλυφάδα. Τόσο άνετη και μεγάλη που κοντέψαμε να ξεχαστούμε και εμείς και τα πληρώματα ότι πρόκειται για ραλί. Ο πανύψηλος Γερμανός, ταχύτατος, ψύχρεμος και μελετημένος, έχει την ευκαιρία να μεγαλώσει πολύ τη συλλογή του από κύπελα. Ο Walter Röhrl, νικητής του 22ου Ράλι Ακρόπολης. Όμως η Ακρόπολη ξεχάστηκε εδώ και 2.000 χρόνια και το Ακρόπολης περνά σαν μια ανάκατη μνήμη από σκόνη, πέτρες, ειδικές διαδρομές, σέρβις και τόση ταλαιπωρία που μόνο η παθιασμένη αγάπη για τα αυτοκίνητα και την αναμέτρηση μπορεί να μας κάνει να τα ξεχάσουμε, να ξεσηκωθούμε και πάλι για το 23ο Ράλι Ακρόπολης και να τρέξουμε χιλιάδες άνθρωποι και πάλι τον άλλο χρόνο στη Δεκέλεια να δούμε αυτή τη φορά μια σωστότερη κατατακτήρια ειδική διαδρομή πριν από τον αγώνα. Ο Χανού Μίκολα με Λέβιν αυτή τη φορά και Ούβε Άντερσον στη Σέλικα μας κόβουν την ανάσα με την τέλεια τεχνική οδήγηση στο χώμα. Αυτοκίνητα έχουν αρκετές απώλειες σε αυτή την κατατακτήρια δοκιμασία και πολλά συνεργεία ξενύχτησαν να τα ξαναφτιάξουν για την εκκίνηση. Πάλι, γεμάτοι δέος, παρακολουθούμε τις Lancia Stratos να ξεκινάνε αποφασισμένοι διπλά. Να πάρουν εκδίκηση για την περσινή τους αποτυχία και να δει επιτέλους τερματισμό ο Björn Waldegard. Η Ελλάδα είναι και πάλι έτοιμη να δεχθεί τους τρελούς και τους φιλάθλους της στα βουνά και στις ακρογιαλιές της. Η Ελλάδα ξετυλίγεται για άλλη μια φορά πρόκληση και ένιγμα μαζί για τα μυστικά και τους κινδύνους που κρύβει στα πληρώματα. Το ξημέρωμα της δεύτερης ημέρας περιμένουμε στην Τεσκάτη και βλέπουμε τη νέα Αλπίν με οδηγό τον Γάλλο Jean Ragnotti, που ήταν και ο μοναδικός stand, δηλαδή οδηγός σε επικίνδυνες λήψεις που έγινε οδηγός ραλί. Θαυμάσιο σύνολο οδηγού και αυτοκινήτου που έμελε να μείνει κάπου στη μέση της Πελοποννήσου ενώ προηγείται. Αυτή η στιγμή είναι αρκετή για να μας πείσει ότι δίκαια νικητής θα είναι ο Σέλστρο Μεντάτσον. Ενώ ο Βάλτεγκαρ, ο Πίντο, ο Μίκολα, ο Άντερσον εγκατέλειψαν πριν από την Καλαμπάκα.